Καλησπέρα σας φίλοι μου και φίλες μου και καλώς ήρθατε σε ένα νέο Magma βίντεο. Στο σημερινό δείπνο θα απολαύσουμε δύο τεράστιες τρίπιτες πίτες από το snack bar Τσέλε στην Δράμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη που δείχνετε στο κανάλι μου. Αν σας αρέσει το βίντεο, πατήστε ένα like, ένα subscribe, ένα comment, γράψτε ό,τι θέλετε, δικές σας ιδέες, προτάσεις, ερωτήσεις, θέματα που θέλετε να συζητήσουμε, οτιδήποτε. Αν θέλετε, κοινοποιήστε το βίντεο μου και το κανάλι μου στους φίλους σας, φίλες σας, για να γίνει η παρέα μας μεγαλύτερη. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε τέλεια, τα φιλιά μου και τα χαιρετίσματά μου σε όλους τους subscribers και σε όλους όσους βλέπουν και στηρίζουν το κανάλι. Ας το απολαύσουμε. Hello my friends and welcome back to a new Magma video. Today the dinner we enjoy is 3 big gyros pita from Snack Bar Celle from Drama. Thank you so much for supporting my channel. If you like my video, press like, subscribe, comment, write anything you want, your opinions, your ideas, any questions, anything you want. If you want to share my video and my channel to your friends to be our company bigger. Thank you so much. I want to send my greetings to all the subscribers, Steven, to watch support my channel. Let's enjoy. Πω. Coca-Cola μου θυμίζει, έτσι όπως σου βγαίνει από το μπουκάλι. Τέλεια. Λοιπόν, για να δούμε. Θα αντέξω να φάω δύο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, θα κάνουμε λίγο χώρο. Όπα, γιατί είναι και μεγάλες, πολύ μεγάλες. Τέλεια. Πω, παιδιά. Είναι υπέροχες, για να δούμε. Τέτοια πράγματα η καβάλα δεν έχει. Εντάξει, να το πούμε έτσι. Πω, κάτι πατάτες της. Ωραίες πατάτες. Αυτή η πίτα έχει γύρο. Ορίστε. Ας το απολαύσουμε, παιδιά. Λοιπόν, για να δούμε. Οι πατάτες ωραίες τηγανισμένες. Αχα. Πω, παιδιά. Τέλεια είναι. Για να δούμε, θα αντέξω να τις φάω και τις δύο. Για γράψτε κάτω στα σχόλια πριν τελειώσει το βίντεο. Καλά είναι ρατισμένες πατάτες. Για γράψτε κάτω στα σχόλια πριν τελειώσει το βίντεο, θα τις φάω και τις δύο. Ωραίες πατάτες, παιδιά. Πάρα πολύ είναι φρέσκες. Δεν είναι πρωτογανισμένες. Τελείες. Γεια σας, cheers. Καλή είναι η Dark Amstel. Θα τη βάλω 8. Η Guinness είναι πιο ωραία. Που είναι μαύρη. Να δούμε τώρα πώς θα το πιάσουμε αυτό το θηρίο. Παιδιά, όνειρο. Όνειρο ζω, με ξυπνάτε τώρα. Υπέροχη.
Κοιτάξτε, η τιμή αυτής της πίτας είναι 9,5 ευρώ, όπως λέει εδώ το προσπέκτος. Καλή τιμή. Για τα κυβικά τους ό,τι πρέπει. Πολύ ωραία. Το μυαλό μου το έχει κερδίσει η πίτα μου. Πολύ νόστιμο, παιδιά. Πύραυλος γεύσεων. Μόλις κατέβηκα από τη μηχανή με τη σακούλα με τις πίτες, μια γάτα με πήρε από πίσω. Τέλεια. Το κρεμμυδάκι φρέσκο, τέλεια γεύση. Τέλεια. Δεν περιγράφω άλλο. Λοιπόν, φιλαράκια μου, ο αγαπημένος μου ηθοποιός, ένας από τους number one αγαπημένους μου ηθοποιούς, είναι ο Steven Seagal, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Αν έχετε δει κάποια ταινία του, κάποιες από τις ταινίες του, είναι πολύ ωραίος ηθοποιός και η κάθε ταινία του δίνει και από ένα, να το πω, σωστό τρόπο αντιμετώπισης των πραγμάτων, να το πούμε. Αλλά είναι τέλειος ηθοποιός. Για γράψτε μου και σας αρέσει ο Steven Seagal, σας αρέσουν άλλοι ηθοποιοί. Ποιοι είναι αγαπημένοι σας ηθοποιοί. Γεια σας. Τώρα βγήκε και το αναλώσιμο 4 στους κινηματογράφους.
Θα περιμένω να το δω, όχι σε κινηματογράφο, σε DVD. Και τώρα λένε ότι το 2025 θα βγει και το Fast and the Furious το 10 το Part 2. Μπορώ να πω ότι η ταινία Fast and the Furious 10 μου άρεσε πάρα πολύ σε σύγκριση με κάποιες άλλες. Ας πούμε το Fast and the Furious το 9 δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν ξέρω για εσάς. Γράψτε μου θέλετε τις γνώμες σας για αυτή την ταινία ή για οποιαδήποτε είναι. Να βγάλουμε λίγο παρατούλες στα διαιτία. Πατάτες φουσκώνουμε. Και αυτή η πίτα είναι θηρίο. Ίσως ο γύρος είναι υπέροχος. Γενική βαθμολογία και για την τιμή του και για τη γεύση του το βάζω 10 στα 10 παιδιά, τέλειο είναι. Τέλεια πίτα. Στη γεια σας, cheers. Το έχουμε, πάμε. Ο γύρος είναι τέλειος. Εγκρίνω παιδιά, τέλειο. Υπέροχες γεύσεις, πολύ ωραίος γύρος. Νόστιμο. Αυτή η μπύρα η Dark η Amstel είναι λίγο έως πολύ θα ήθελα να το πω δεν καμία σχέση με την κανονική την Amstel. Είναι και καμία σχέση και με την Guinness. Επειδή είναι μαύρη, γι' αυτό το λέω.
Λοιπόν, φιλεράκια μου, αυτό ήταν, δεν αντέχω άλλο. Πραγματικά έκανα υπερεκτίμηση των δυνατοτήτων και των δυνάμεων μου. Τη δεύτερη πίτα θα τη φάω αργότερα όμως, σήμερα. Είναι πολύ και αύριο για πρωινό, αλλά θα τη φάω. Okay, my friends, one more Magma video. It's finished. Thank you so much for watching my video. If you like my video, press like, subscribe, comment, write anything you want. Your opinions, your ideas, any questions, anything you want. If you want to share my video on a channel, your friends to be our company bigger. Thank you so much. See you to the next video. Bye bye. Ωραία φίλοι μου και φίλες, μάλλον ένα Magma video μόλις έφτασε στο τέλος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like, ένα subscribe, ένα comment, γράψτε ό,τι θέλετε, δικές σας ιδέες, προτάσεις, ερωτήσεις, θέματα που θέλετε να συζητήσουμε, οτιδήποτε. Αν θέλετε, κοινοποιήστε το βίντεο μου και το κανάλι μου στους φίλους σας, φίλες για να γίνει παρέμβαση μεγαλύτερη. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε τέλεια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!